Στο παραπέντε απετράπη σύγκρουση δύο αμαξοστοιχειών στην περιοχή των Σερών. Το περιστατικό συνέβη μεταξύ Σερών και Δράμας, καθώς από λάθος των δύο σταθμαρχών, οι οποίοι ετέθησαν σε διαθεσιμότητα, τα τρένα κινήθηκαν στην ίδια γραμμή. Η σύγκρουση αποφεύθηκε χάρη στην έγκαιρη αντίδραση των δύο μηχανοδηγών, οι οποίοι ακινητοποίησαν τους σειρμούς μόλις λίγες εκατοντάδες μέτρα. Κυριολεκτικά στο παρά ένα λεπτό απεφεύχθη η σιδηροδρομική τραγωδία το βράδυ της προηγούμενης Κυριακής. Δύο επιβατικές αμαξοστοιχίες με συνολικά 103 επιβαίνοντες βρέθηκαν να κινούνται στην ίδια μονή γραμμή στο τμήμα μεταξύ Δράμας και Σερών. Και στη Λευκοθέα ήρθαν αντιμέτωπες στα 100 μέτρα πριν να κινητοποιηθούν χάρη στην ψύχρεμη αντίδραση των μηχανοδηγών. Όταν το αντιλήφθηκα και άρχισα να φωνάζω σταμάτα 91, δηλαδή την άλλη αμαξοστοιχεία όταν αντιλήφθηκα και άρχισα να φωνάζω σταμάτα 91, σταμάτα 91, ήμασταν στα 100 μέτρα. Κοινώνησα μαζί του, τον φώναξα εγώ δηλαδή μέσω επικοινωνίας. Αυτός δεν είχε καταλάβει, αυτός πήγαινε για εγώ τον είδα πρώτος. Ήταν νύχτα, γι' αυτό είδα τα φώτα. Αν ήταν μέρα μπορεί να μην τον προλάβαινα. Θα πρέπει, όταν γίνεται μετάβαση σε ένα νέο σύστημα, κρατάς το παλιό για κάποιο διάστημα ή το εμπλουτίζεις. Αυτό το σύστημα δεν πέφτει σχεδόν ποτέ. Αν γίνει σωστά η εγκατάστασή του, είναι μια άλλη φιλοσοφία σύστημα. Όμως αυτό που είναι να σου δώσει τη στιγμή του κινδύνου, στιγμιαία, θα σου το δώσει. Οπότε πρέπει να παραμείνει και να εμπλουτιστεί. Έκανα καριέρα παιδί και σταμάτησα και άρχισα να φωνάζω από το ραδιοτηλέφωνο. Εγώ έπαθα σοκ. Πριν 2 ώρες ταξίδι η γυναίκα μου με το παιδί μου πάμε στο τρένο. Με το αναλογικό σύστημα ασύρματης επικοινωνίας VHF, η αποκατάσταση κλήσης από το σταθμαρχείο προς τον κινούμενο σειρμό γίνεται ακαριαία, αν ο δεύτερος βρίσκεται μέσα στην περιοχή εμβέλειας εκπομπής του πρώτου. Τα ίδια ισχύουν σε περίπτωση που η κλήση γίνει αντίστροφα από τον κινούμενο σειρμό προς το σταθμαρχείο. Η επιβατική αμαξοστοιχεία 444 είχε προορισμό την Κωνσταντινούπολη, ενώ ο σειρμός 91 είχε ξεκινήσει από Αλεξανδρούπολη και κατευθυνόταν προς Θεσσαλονίκη, με ολιγόλεπτη καθυστέρηση. Η αλλαγή στις ράγες αντί για τον Γάζορο, όπου γίνεται συνήθως, θα γινόταν στο Φωτολίβο λόγω της καθυστέρησης της 91. Ο σταθμάρχης Σερών ενημέρωσε το μηχανοδηγό της αμαξοστοιχίας 444 για αυτή την αλλαγή, αλλά δεν ενημερώθηκε ο μηχανοδηγός του τρένου που κατευθυνόταν προς Θεσσαλονίκη. Έτσι, οι δύο μηχανοδηγοί, μέσω της ενδοεπικοινωνίας που λειτουργεί πάντα ως δικλείδα ασφαλείας, το 2023 ούτε και αυτό λειτουργούσε όπως θα έπρεπε. Σε εκείνο το σημείο έτυχε οι σειρμοί να έχουν χαμηλή ταχύτητα και να βρίσκονται σε κοντινή χιλιομετρική απόσταση, τέτοια που υπήρχε απευθείας ακαριαία επικοινωνία μέσω ασυρμάτου VHF, κατάσταση που δεν ίσχυε στα τέμπη, αφού στη Μεγάλη Σύραγγα δεν δόθηκε ποτέ ραδιοκάλυψη από το 2004 και έπειτα. Αντιλήφθηκαν ότι κινούνται αντιμέτωπα στην ίδια γραμμή και στη Λευκοθέα ακινητοποίησαν τους σειρμούς. Αν οι συνάδελφοι μηχανοδηγοί δεν είχαν επιδείξει την υπευθυνότητα, τον επαγγελματισμό και την ευσυνειτησία που επέδειξαν στο συγκεκριμένο συμβάν, θα είχαμε μετοπική σύγκρουση με τραγικά για τους επιβάτες και τους εργαζόμενους αποτελέσματα. Η υπηρεσία έκρινε δια των στελεχών της και του ομιλούντος ότι το ανθρώπινο λάθος οφείλεται στους σταθμάρχες των εκατέρωθεν σταθμών Σερών και Δράμας. Καταρχήν, οι δύο σταθμάρχες ετέθησαν σε διαθεσιμότητα. Αν το ένα από τα δύο τρένα είχε 1 λεπτό βραδιπορία ή το άλλο είχε ξεκινήσει 1 λεπτό νωρίτερα, τότε η μοιραία συνάντηση των δύο σειρμών θα γινόταν λίγο πιο πέρα μέσα στα τούνελ της Λευκοθέας, όπου οι ταχύτητες που αναπτύσσονται είναι 140 χιλιόμετρα και θα ήταν αδύνατο να ακινητοποιηθούν οι σειρμοί, ακόμη και αν οι μηχανοδηγοί τραβούσαν ακαριαία πέδη. Από το 2005 στο 2008 στον άξονα Αθηνών-Θεσσαλονίκης-Αλεξανδρούπολης σημειώθηκαν 23 σοβαρά σιδηροδρομικά συμβάντα με 4 νεκρούς μηχανοδηγούς, 2 ανάπηρους και επιβάτες ελαφρά τραυματισμένους. Η Ειδική Επιτροπή του ΟΣΕ διερευνά το συμβάν της Λευκοθέας και το πόρισμα θα είναι έτοιμο στις 4 Ιανουαρίου. Το τρένο, παρά το ότι σαν όχημα σταθερής τροχιάς αποτελεί στις περισσότερες ανεπτυγμένες χώρες διαδεδομένο μέσο μετακίνησης, στην Ελλάδα ουδέποτε είχε την ανάλογη τύχη. Από τη μια πλευρά η πολιτική της διαρκούς επιδότησης αγοράς γιοταχή και από την άλλη η έλλειψη ολοκληρωμένου σχεδίου κατέστησε το σιδηροδρομικό δίκτυο ελλειπές και παροχημένο. Σήμερα η ηγεσία του Υπουργείου Υποδομών αλλάζει σελίδα και διαμηνύει πως στρατηγικός στόχος της είναι η ανάπτυξη του σιδηροδρόμου που αποτελεί και μέλλον στις μεταφορές.
Διακινεί 10 εκατομμύρια επιβάτες ετησίως. Και αν το ταξίδι με Intercity αντικατοπτρίζει τον 21ο αιώνα, η διαδρομή με τρένο προς την Καλαμάτα και την Πάτρα σε μεταφέρει σε εποχή του Μεσοπολέμου και της Φίνος Φιλμς, χωρίς όμως τον γκλάμουρ του Celluloid. Οι σταθμοί βρίσκονται σε πάρα πολύ κακή κατάσταση στην επαρχία και γενικά πιστεύω ότι είναι δύσκολο για την τρίτη ηλικία και για τα μικρά παιδιά με μητέρες να εξυπηρετηθούν. Από τα 2.500 χιλιόμετρα δικτύου, μόνο τα 200 χιλιόμετρα από Λάρισα ως Θεσσαλονίκη είναι πλήρως εξυγχρονισμένα. Τα έργα στο τμήμα Πάτρα, Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Ιδωμένη, Προμαχώνα συνεχίζονται ακόμη και ίσως ολοκληρωθούν το 2015. Ενώ σχεδόν στην τύχη του έχει αφαιθεί το δίκτυο της Πελοποννήσου. Είναι ήρωες οι επιβάτες που το χρησιμοποιούν ακόμη. Στον άξονα Αθηνών-Θεσσαλονίκης η κίνηση αυξήθηκε τον τελευταίο μήνα κατά 20% λόγω των τεμπών. Αλλά το τρένο πρόδωσε τους επιβάτες του και εδώ, παρότι το δίκτυο είναι σε καλύτερη κατάσταση από αυτό της Πελοποννήσου. Έχω ήδη 1 ώρα και 1,5 και θα κάνω άλλη 1,5 για να βγάλω ένα εισιτήριο. Τα χάλια του ελληνικού σιδηροδρόμου είναι προφανή. Αρκεί η κάμερα να γυρίσει, να δει ότι βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή στο σιδηροδρομικό σταθμό Αθηνών. Είναι ο κεντρικός σιδηροδρομικός σταθμός της πόλης, ο οποίος κατασκευάζεται εδώ και 6 χρόνια. Ανά 10.000 κατοίκους στη Σουηδία αντιστοιχούν 15 χιλιόμετρα σιδηροδρομικού δικτύου, στη Φιλανδία 13,70 χιλιόμετρα, στην Αυστρία 9,80 χιλιόμετρα, στη Γαλλία 9,60 χιλιόμετρα, στην Ελβετία 6,90 χιλιόμετρα, στην Ισπανία 3,90 χιλιόμετρα και στην Ελλάδα αντιστοιχούν μόλις 2,70 χιλιόμετρα ανά 10.000 κατοίκους. Είναι προφανές ότι στην Ελλάδα χάσαμε το τρένο. Το τρένο για τον ίδιο όγκο μεταφορών καταναλώνει 7 φορές λιγότερη ενέργεια από το αυτοκίνητο, προκαλεί 16 φορές λιγότερα ατυχήματα, 10 φορές λιγότερη ρύπανση και επίσης 2 φορές λιγότερο θόρυβο. Για τη μεταφορά ίδιου αριθμού επιβατών αντιστοιχεί ένας νεκρός στο σιδηρόδρομο έναντι 1.300 περίπου στην οδική μεταφορά. Παρ' όλα αυτά, μεθοδευμένα τα τελευταία 40 χρόνια τον απαξίωσαν, διότι υπάρχουν συμφέροντα όπως είναι αυτά της οδικής μεταφοράς, αυτοί οι οποίοι έχουν τα λεωφορεία, τα φορτηγά και τα οποία έχουν και ψήφους και χρηματοδοτούν. Τον Ιούνιο θα είναι έτοιμη μελέτη του Υπουργείου Υποδομών που θα καταδεικνύει ποιες αλλαγές πρέπει να γίνουν στον ΟΣΕ. Ο σιδηρόδρομος είναι ένα εργαλείο ανάπτυξης και σύγχρονης μάλιστα ανάπτυξης. Άρα εμείς πιστεύουμε ότι πρέπει να προχωρήσουν γλίγορα τα έργα εξυγχρονισμού. Το μέλλον είναι ο σιδηρόδρομος. Τα τελευταία 3 χρόνια συνέβησαν 23 σοβαρά σιδηροδρομικά δυστυχήματα. Ο ΟΣΕ με 9 δις ευρώ χρέος και 2 εκατομμύρια ευρώ καθημερινό έλλειμμα έχει 300 μηχανοδηγούς λιγότερους από ό,τι θα έπρεπε για να λειτουργεί επαρκώς. Όσοι γνωρίζουν καλά τον ελληνικό σιδηρόδρομο εκτιμούν ότι η μη επαρκής χρηματοδότησή του και η πολιτική επιδότηση στο ΙΟΤΑΧ που ακολουθήθηκε διαχρονικά τις τελευταίες δεκαετίες τον καθήλωσαν και οδήγησαν στην απαξίωσή του. Επισημαίνουν δε κατηγορηματικά ότι η λύση θα προέλθει όχι από την περαιτέρω συρρίκνωσή του, αλλά από την ουσιαστική ανάπτυξή του. Ευτυχώς όμως υπάρχουν ακόμη εκείνοι που εξακολουθούν να υποτάσσονται στη γοητεία του σιδηροδρομικού ταξιδιού. Γιατί με τρένο δεν μεταφέρεσαι απλώς, αλλά ταξιδεύεις. Μεικτή Επιτροπή συγκροτούν τα Υπουργεία Μεταφορών και Δημόσιας Τάξης προκειμένου να αντιμετωπίσουν τα κρούσματα κλοπής υλικών του Οργανισμού Σιδηροδρόμων Ελλάδος. Υπολογίζεται ότι κάθε χρόνο ο ΟΣΕ χάνει έως και 2 εκατομμύρια ευρώ από την κλοπή υλικού. Με μέταλλο όπως ο χαλκός και το μαντέμι να παραμένουν περιζήτητα στη μαύρη αγορά, οι συμμορίες που κάνουν πλιάτσικο στις εγκαταστάσεις και τις γραμμές του ΟΣΕ συνεχίζουν τη δράση τους, θέτοντας σε μεγάλο κίνδυνο την ασφάλεια των επιβατών. Ο σιδηρόδρομος είναι το πιο ασφαλές σιδηροδρομικό μέσο. Είναι προφανές ότι κάποιοι παίζουν με την ασφάλεια της κυκλοφορίας, είτε κλέβοντας τα καλώδια του ΟΣΕ, ζημιώνοντάς τον, είτε κόβοντας τα καλώδια αυτά για να σαμποτάρουν τον οργανισμό. Έως και 2 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο χάνει ο ΟΣΕ από τις κλοπές μετάλλων. Αντίθετα, οι κλέφτες τις αυρίζουν, καθώς στη μαύρη αγορά η τιμή του χαλκού φτάνει τα 4,2 ευρώ το κιλό, ενώ ο τόνος στο μαντέμι κοστίζει 280 ευρώ. Αυτό το φαινόμενο πρέπει να σταματήσει, γιατί πέρα από το κόστος για τον ΟΣΕ, εγκυμονεί κινδύνους για την ασφάλεια των τρένων. Με τα φαινόμενα κλοπής να βρίσκονται σε έξαρση, τα Υπουργεία Μεταφορών και Δημόσιας Τάξης προχωρούν σε στενή συνεργασία για την αντιμετώπιση τους. Ζητήσαμε την συμπαράσταση του αρμόδιου Υπουργείου και αυτή τη στιγμή διενεργείται σύσκεψη η οποία θα καταλήξει στους τρόπους με τους οποίους θα ληφθούν τα κατάλληλα μέτρα για να αντιμετωπιστεί το φαινόμενο αυτό. Εξετάζεται ο τρόπος με τον οποίο θα μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε αυτό το ιδιαίτερα σοβαρό πρόβλημα. Η ελληνική αστυνομία ασφαλώς μέσα στα πλαίσια του καθηκόντων της θα κάνει ό,τι πρέπει και ό,τι μπορεί προκειμένου το πρόβλημα να αντιμετωπιστεί κατά τον πλέον επιτυχή τρόπο.
Η ειδική μεικτή επιτροπή που συστήθηκε θα εξετάσει αναλυτικά τα πολυάριθμα κρούσματα κλοπών και θα καταλήξει σε συγκεκριμένα μέτρα αστυνόμευσης των εγκαταστάσεων και προστασίας του τροχαίου υλικού. Μετατάξεις υπαλλήλων σε άλλες υπηρεσίες του Δημοσίου προβλέπει το σχέδιο εξυγίανσης του ΟΣΕ που θα δοθεί στη δημοσιότητα σύμφωνα με τον αρμόδιο Υπουργό Δημήτρη Ρέπα σε λίγες εβδομάδες. Δεν θα δημιουργηθεί πρόγραμμα εθελουσίας εξόδου και θα μπορέσουν να αποχωρήσουν μόνο όσοι έχουν θεμελιώσει συνταξιοδοτικά δικαιώματα. Ο κ. Ρέπας χαρακτήρισε τον ΟΣΕ παράδειγμα προς αποφυγήν ό,τι αφορά τη διαφθορά και την κακοδιαχείριση. Τα χρέη του οργανισμού φτάνουν τα 10 δισεκατομμύρια ευρώ. Στο πλαίσιο του νέου τρόπου λειτουργίας θα καταργηθούν και θα επανεξεταστούν δρομολόγια και θα δοθεί έμφαση στην αξιοποίηση της ακίνητης περιουσίας του οργανισμού. Στα 2.500 χιλιόμετρα δικτύου του διακινούνται ετησίως 10 εκατομμύρια επιβάτες. Ο ΟΣΕ είναι ο πλέον χρεωμένος οργανισμός στην Ευρώπη, με έλλειμμα που αγγίζει τα 10 δισεκατομμύρια ευρώ. Αν κάποιος ήθελε να κάνει τη διατριβή του σε θέματα κακοδιαχείρισης, διαφθοράς, φαυλότητας, έλλειψης σχεδιασμού, θα έπρεπε να μελετήσει τον ελληνικό σιδηρόδρομο. Μέχρι τα μέσα Ιουνίου θα ολοκληρωθεί μελέτη για την αναδιοργάνωση του ΟΣΕ που θα περιλαμβάνει μείωση προσωπικού μέσω κανονικής συνταξιοδότησης και μετατάξεων, κατάργηση ζημιογόνων δρομολογίων, εκτέλεση δρομολογίων και από ιδιώτες, αναπροσαρμογή στις τιμές των εισιτηρίων ώστε να φτάσουν περίπου στο 70% των εισιτηρίων του κτέλ. Άλλη μεγάλη μάστιγα στον ΟΣΕ είναι και η κλοπή υλικών του, κυρίως των καλωδίων χαλκού, με αποτέλεσμα ο οργανισμός να καταγράφει ετήσιες απώλειες 10 εκατομμυρίων ευρώ. Μάλιστα, στην κλοπή καλωδίων οφείλεται και η πολύμηνη καθυστέρηση στην ηλεκτροκίνηση της διαδρομής Μπροσκιάτο, η οποία κατά πάσα πιθανότητα μετατίθεται για τον Οκτώβριο. Βραβείο παραλογισμού στο ελληνικό κράτος, το οποίο ευρισκόμενο σε παραζάλη δεν επιτρέπει σε μια δημόσια υπηρεσία να γνωρίζει ότι μια άλλη δημόσια υπηρεσία εκτελεί ένα δημόσιο έργο, χαρακτήρισε ο Δημήτρης Ρέπας την ανέγερση το 2006, χωρίς οικοδομική άδεια, του σταθμού του προαστιακού στη Μεταμόρφωση. Η Νομαρχία Αθηνών επέβαλε πρόστιμο 700.000 ευρώ στην Εργοσέ για το αυθαίρετο κτίσμα. Η προηγούμενη ηγεσία του ΠΕΧΟΔΕ, παρά τις εκκλήσεις μου, δεν προχώρησε στην ψήφιση νομοθετικής ρύθμισης, ώστε να μην υπάρχουν τέτοιου είδους εκκρεμότητες που σχετίζονται με τα έργα των Ολυμπιακών Αγώνων του 2004. Η Εργοσέ θα προσφύγει στην Επιτροπή Πολεοδομίας κατά του προστίμου. Η οικοδομική άδεια εκτιμάται ότι θα εκδοθεί σε περίπου ένα μήνα. Για την κυβέρνηση πάντως, όπως ήδη ακούσαμε, το μεγάλο στίχημα το επόμενο διάστημα είναι οι αποκρατικοποιήσεις αλλά και οι επενδύσεις. Μέσα στον Μάρτιο λοιπόν και η Τρένοσέ εντάσσεται στο Ταμείο Αποκρατικοποιήσεων. Μέχρι το τέλος του χρόνου αναμένεται να έχει επιλεγεί ο ιδιώτης επενδυτής για το 100% της εταιρείας και όπως λέγεται από το Υπουργείο Ανάπτυξης έχει ήδη εκδηλωθεί διεθνές ενδιαφέρον. Μετά από 2 χρόνια σκληρών προσπαθειών με περικοπές ζημιογόνων δρομολογίων, μειώσεις προσωπικού και περικοπές στη μισθοδοσία, η Τρένοσέ κατάφερε να βγει από το τούνελ. Το 2012, για πρώτη φορά στην ιστορία των 120 χρόνων του ελληνικού σιδηρόδρομου, η Τρένοσέ παρουσίασε έστω και οριακή κερδοφορία, ενώ οι επιβάτες αυξήθηκαν κατά 38% σε σχέση με το 2011. Πώς σας φαίνεται το ταξίδι με το τρένο? Είναι το καλύτερο, το φθηνότερο και το ασφαλέστερο προφανώς, έτσι. Ποια θεωρείτε ότι είναι τα πλεονεκτήματα του τρένου σε σχέση με το γιοταχή? Πιο οικονομικό σίγουρα και πιο άνετα. Τον επόμενο μήνα η Τρένοσέ μπαίνει για τα καλά στις ράγες της ιδιωτικοποίησης. Τέλη Μαρτίου, Τρένοσέ και Ρόσκο, η εταιρεία συντήρησης τροχαίου υλικού του ΟΣΕ, εντάσσονται στο Ταμείο Αποκρατικοποιήσεων. Τον Ιούνιο ξεκινάει η διαδικασία για την υποβολή προσφορών. Το φθινόπωρο θα γίνει η αξιολόγηση των προσφορών και τέλη του 2013 έως αρχές του 2014 αναμένεται να ανακοινωθεί ο επενδυτής ή οι επενδυτές για το 100% των εταιριών. Υπάρχει ενδιαφέρον επίσημο που έχει εκδηλωθεί από πολλές χώρες στην ελληνική κυβέρνηση, το οποίο όμως θα γίνει γνωστό πιο συγκεκριμένα στη φάση της εκδήλωσης ενδιαφέροντος που θα κατατεθούν και οι πρώτες επίσημες προσφορές για την Τρένοσέ. Για δημόσιο σιδηρόδρομο επιμένουν οι εργαζόμενοι. Δεν γίνονται ιδιωτικοποιήσεις όπως επικαλούνται κάποιοι, γίνονται αποελληνοποιήσεις. Εμείς ζητάμε ο σιδηρόδρομος να είναι ενιαίος, ένα δημόσιο αγαθό να βελτιωθεί και να παρέχουμε καλύτερες υπηρεσίες. Η επέκταση της ηλεκτροκίνησης σε όλο το δίκτυο το 2016 αναμένεται να κάνει το τρένο περαιτέρω κερδοφόρο και ελκυστικό. Πώς σας φαίνεται το ταξίδι με το τρένο? Πολύ ευχάριστο. Πολύ φθηνό, οικονομικό για την κρίση που περνάμε σήμερα.
Η Τρενοσέ τα τελευταία χρόνια περιόρισε το ενεργό δίκτυό της από τα 2.500 χιλιόμετρα στα 1.500 χιλιόμετρα. Τώρα πραγματοποιεί 300 δρομολόγια και μεταφέρει ετησίως 15 εκατομμύρια επιβάτες. Στο μεταξύ, ανάρπαστα γίνονται τα φθηνά εισιτήρια μέσω ίντερνετ, με τα οποία ο επιβάτης, αν τα κλείσει εγκαίρως, μπορεί να ταξιδέψει από Αθήνα προς Θεσσαλονίκη μόνο με 9 ευρώ. 2 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους χθες το βράδυ όταν η αμαξοστοιχεία Intercity που εκτελούσε το δρομολόγιο Λάρισα-Βόλος συγκρούστηκε με φορτηγό σε αφύλακτη διάβαση έξω από την πόλη της Λάρισσας. Νεκροί είναι ο μηχανοδηγός του τρένου και ο οδηγός του φορτηγού, ενώ και οι 45 επιβάτες της αμαξοστοιχείας είναι καλά στην υγεία τους. Οι επιβάτες δεν έχουμε τραυματίες, έχουν κατέλθει όλοι. Η σύγκρουση ήταν σφοδρότατη. Η καμπίνα του μηχανοδηγού μετατρέπεται σε άμορφη μάζα σιδηρικών. Ο 52χρονος Δημήτρης Φύλακτος παγιδεύεται στα συντρίμμια. Πυροσβέστες επιχειρούν τον απεγκλωβισμό του. Μετά από προσπάθειες 2 ώρων τον ανασύρουν νεκρό. Πρέπει να ήταν ο θάνατος ακαραίος, γιατί όπως είδαμε και τώρα που τον απελευθερώσαν οι πυροσβέστες, λίγο πριν τον βγάλουν με το φορείο, ανέβηκε ο γιατρός με όργανο και κοίταξε. Λίγα μέτρα πιο κάτω βρίσκεται σοβαρά τραυματισμένος ο οδηγός του φορτηγού. Ασθενοφόρο του ΕΚΑΒ τον μεταφέρει στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο Λάρισσας. Παρά τις προσπάθειες των γιατρών, αφήνει την τελευταία του πνοή. Σοκαρισμένοι οι επιβάτες δεν μπορούν να πιστέψουν πως έγιναν μάρτυρες μιας τραγωδίας. Πήγε να περάσει το φορτηγό από τη διασταύρωση αυτή που φτιάξαν για το εργοστάσιο και ήταν φορτωμένος με ντομάδες και δεν είδε το τρένο, δεν ξέρω τι έγινε και... Το δυστύχημα έγινε στις 9 παρά 25 το βράδυ, όταν ο οδηγός του φορτηγού που μετέφερε βιομηχανική ντομάτα διέσχισε την αφύλακτη διάβαση αγροτικού δρόμου κοντά στη Χάλκη, δίχως να αντιληφθεί την αμαξοστοιχεία. Είναι το πρώτο δυστύχημα που σημειώνεται στη συγκεκριμένη διάβαση. Ωστόσο, ένα μήνα πριν, μια άλλη αμαξοστοιχεία που εκτελούσε το δρομολόγιο Λάρισα-Βόλος συγκρούστηκε με φορτηγό, ευτυχώς δίχως να τραυματιστεί κανείς. Η αμαξοστοιχεία Intercity προς το Βόλο μόλις είχε βγει από την πόλη της Λάρισσας και είχε ήδη αναπτύξει ταχύτητα. Η σύγκρουση με το φορτηγό ήταν σφοδρή. Αυτό κόπηκε στα 2 και το κουβούκλιό του παρασύρθηκε σε απόσταση περίπου 100 μέτρων, παρασύροντας το θάνατο και τον οδηγό του. Νεκρός είναι ο 39χρονος Βασίλης Ταβάρας από το Ζάπιο Λάρισσας. Σήμερα, κλιμάκια του ΟΣΕ και της αστυνομίας μετέβησαν στο σημείο για να διαπιστώσουν τις ακριβείς συνθήκες του δυστυχήματος.